Λοιπόν, γεια σας. Πάμε και ένα βίντεο στα ελληνικά. Πολλά και διάφορα έγιναν τις τελευταίες μέρες. Έχουμε το νέο season και το φρέον. Αυτά κυρίως θέλω να πω. Εντάξει, είναι και άλλα. Οπότε θα ξεκινήσω από τα άλλα, τα μικρά, τα εύκολα. Εδώ βλέπετε εμφανίστηκε το personal offers που είχαν πει παλιότερα στο roadmap πριν κάτι μήνες ότι θα υπάρξουν αυτά. Μέχρι τώρα από ό,τι έχω τσεκάρει όλοι το ίδιο βλέπουμε βέβαια, αλλά πιστεύω αργότερα θα μπορεί να βλέπουμε διαφορετικά πράγματα. Εδώ. Τέλος πάντων, τώρα το κάνανε ίσως και για όλους τα ίδια, επειδή έχει τώρα με το φρέον και με τα χάμστερς. Προφανώς είναι ακριβό, γύρω στα 500 κάτι δολάρια, 500 ευρώ περίπου, και παίρνεις όμως πάρα πολλά χάμστερς. Πόσα είναι αυτά? 5, 10, 13 χάμστερς. Και τα καλά, αλλά και κάποια άλλα. Αν δεν είχα, δηλαδή αν κάποιος δεν έχει χάμστερς, έχει ένα-δυο ίσως μόνο και αυτά, και θέλει να συνεχίσει να είναι στο coin και αυτά, και επειδή στο μέλλον τα hamsters θα παίζουν πολύ, τότε ναι. Καλύτερα να δώσει 500 μαζεμένα μία φορά παρά να δίνει λίγα. Τέλος πάντων, τι εννοώ, θα πάρει πολλά hamster και θα έχει. Απ' την άλλη, λες, ξέρεις κάτι, και γιατί να μην τα δίνω 70-70 και να πάρω τα επόμενα 10 hamsters που θα είναι καλύτερα. Είναι και αυτό μια σκέψη. Εντάξει. Ωραία. Sales αυτά, άστα. Πάμε κατευθείαν στο season γρήγορα, γιατί στο φρέον έχει πιο πολύ ψωμί που είναι λίγο μπέρδεμα το τι πρέπει να κάνεις. Το season, εντάξει, έχει μικρές αλλαγές. Η πρώτη αλλαγή είναι, τώρα εδώ, επειδή τα έκανα σήμερα όλα, κατά τύχη και τα 8, σπάνιο αυτό βέβαια, δεν μπορούμε να τα δούμε, αλλά ήδη το ξέρετε όλοι, δεν έχει αυτό το κουμπί το skip και το άλλο, δεν θυμάμαι πώς το έλεγε, να αλλάξεις το τέτοιο. Πρέπει μόνο να το κάνεις, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα άλλο. Ωραία. Οπότε αυτό τι σημαίνει, κάνει πιο δύσκολο να βγάλεις κάποια daily quest. Εγώ σπάνια τα έκανα. Εντάξει, καμιά φορά μπορεί ένα-δυο τη βδομάδα να πάταγα να το αλλάξω ή να το κάνω skip. Σπάνια, γιατί λίγο πολύ όλο και κάποια έρευνα, ναι μεν μας πετάνε έξω οι έρευνες, όλες, σχεδόν όλες, αλλά μία έρευνα, τώρα τους τελευταίους μήνες ισχύει αυτό, έτσι κάνα εξάμηνο, μία έρευνα κάθε 2 μέρες, την έκανα ούτως, όταν έχει αυτό το complete one task μόνο, που θέλεις κάτι πολύ μικρούλι, αυτό τέλος καμιά φορά βγαίνει και με το που σε πετάνε έξω οι έρευνες, συν το άλλο το Monolix, έτσι το κόλπο που έχουμε πει παλιότερα. Έτσι, αν κάποιος δεν καταλαβαίνει τι λέω, θα το γράψει από κάτω να το πω το Monolix πάλι, αν είναι κάποια στιγμή. Οπότε, μία που και που, και επίσης σας έχω πει, εγώ χρησιμοποιώ το Time Goal και μαζεύω όλη τη βδομάδα τους πόντους και τους κατεβάζω στο Σαββατοκύριακο που έχει το quest του Σαββατοκύριακου, όπου είναι να κατεβάσεις 5 RLT. Τώρα το προηγούμενο Σαββατοκύριακο ήταν 3 και έδινε λιγότερα, 10 RLT σου έδινε, αντί για να μαζέψεις 5 και να σου δώσει 20, τέλος πάντων το κρατάω έτσι τη στρατηγική μου σε αυτό. Οπότε τις μισές μέρες της εβδομάδας είχα και έφταναν για να φτάσει στο τέλος του season και να μου περισσέψουν και λίγες μέρες. Τώρα έχουνε, δεν μπορούμε να αλλάξουμε, άρα πιθανόν θα κάνουμε λιγότερα daily και άρα weekly quests. Κάτσε να πάρουμε και αυτά. Ωραία. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Τι έχει αλλάξει τώρα εδώ πέρα? Δεν είναι ακριβώς ίδιο. Έχει πλέον 40 levels, όχι 50, αλλά και οι μέρες είναι λιγότερες. Ξεκίνησε από 47-48 νομίζω, αντί για 68. Οπότε θα είναι τσίμα-τσίμα, οριακά. Οπότε αυτό τι με ανάγκασε να κάνω? Να αποφασίσω και να πάρω, να αγοράσω με 70 δολάρια σε κρύπτο το Gold Pass από τη δεύτερη μέρα το αγόρασα, ώστε να έχω το ένα extra quest τα dailies για να φτάσω μάλλον σίγουρα στο τέλος. Ωραία, κάποιοι λένε, ξέρεις κάτι, δεν τα αξίζει, προτιμώ να μην τα χαλάσω, δηλαδή έστω και θα φτάσω στο τέλος, μελέτησα τα αυτά, δεν θέλω να τα κάνω, δεν τα αξίζει αυτά τα miners, εντάξει. Αν κάποιος σύμφωνα με τον λογισμό του κάνει αυτή τη στρατηγική, εντάξει, αλλά αλλιώς αν είναι πάρτε τώρα, νωρίς. Αν απ' την άλλη δεν θέλεις να ξοδέψεις όμως κρύπτο, υπάρχει άλλη στρατηγική. Να μην το πάρεις στο Gold Pass και εδώ όταν πας να αγοράσεις το Auto Complete, εδώ, μπορείς να το πάρεις και σε RLT. Και κάθε level που περνάς μειώνεται αυτή τη τιμή. Ξεκίνησε, στην ουσία είναι από 100 που πήρα το Gold Pass, συν 10 για αυτό από 4,99, έχει πάει τώρα 3,69. Οπότε όταν φτάσεις στο πρώτο τελευταίο, στα πρώτα τελευταία, ας πούμε στο 35, 36, 37, 38, 39 level, θα μπορείς να το πάρεις με 100 συν 10 για κάθε level. Με RLT, όπου ας πούμε RLT τα μαζεύεις πιο εύκολα. Ή μπορείς, ας πούμε, να έχεις μαζέψει σε κρύπτο 60, ας πούμε, και με
discount 35%, να τα κάνεις ας πούμε 100. Οπότε κάπως έτσι, ας πούμε, θεωρούμε τα RLT είναι καλύτερα από crypto. Θα έχεις χάσει το ένα extra quest από τα dailies, σίγουρα, οπότε πιθανά σε λίγο πιο πίσω, αλλά θα μπορείς να αγοράσεις τα extra levels με 10 RLT. Εντάξει, και άμα το κάνεις και σε progression event, μετράνε και για πόντους αυτά, έτσι, και με multiplier και αυτά. Οπότε έτσι θα το πάρεις με RLT στο τέλος και παίρνεις όλα. Αυτό θα πει ότι θα πάρεις όλα. Όταν θα το αγοράσεις στο τέλος, παίρνεις και όλα το Gold Pass, όλα τα προηγούμενα level, έτσι, δεν τα χάνεις. Είναι μια άλλη στρατηγική αυτή. Ωραία, φεύγουμε από το season, πάμε λοιπόν στο Freon. Προσθέθηκε εδώ το 0, το υπόγειο ας πούμε. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνεις. Έχει όλα αυτά, είναι λίγο μπέρδεμα, δηλαδή πρέπει να κάτσεις με λεπτομέρεια να τα διαβάσεις, να καταλάβεις τι γίνεται. Είναι αυτό το, εντάξει, το λέει και στο blog, έτσι, μπορείτε να δείτε και από εκεί τα νούμερα. Κάτσε τα ανοίξω λίγο εδώ πέρα. Να τα βλέπουμε, όχι, τέλος πάντων. Πάμε και στο Freon. Εδώ. Εντάξει, είχα κάνει και ένα απλό βίντεο πριν βγει όμως το Freon που το είχα πει για τα γενικά πράγματα, αυτά που λέει και εδώ. Τώρα που το βλέπουμε είναι διαφορετικά. Λοιπόν, σου λέει και κάποια νούμερα, τώρα δεν τα πω αναλυτικά, μπορείτε να δεις και από το blog εδώ πέρα. Τα πόσο, πώς θα αυτά, θα σας πω πώς δουλεύει και τι κάνει και για ποιο λόγο. Ωραία, πάμε λοιπόν στο. Το πατάς εδώ στη μέση, ανοίγει. Στην αρχή σου έχει ένα tutorial, αλλά τα πατάς και μετά λες τώρα τι είπε. Με λίγα λόγια, μαζεύεις αυτό το Freon. Αυτό μάλλον το Freon σου δίνει extra bonus. Εγώ δηλαδή είχα 700, ξέρω εγώ, EH power και 4.000 κάτι bonus. Και όπως βλέπετε εδώ τώρα έχω συν 516, έχω έξτρα καινούριο 516 και θα ανεβαίνει αυτό σιγά σιγά, έτσι. Θα σας πω μετά πώς. 516% bonus. Προσοχή, αυτό το Freon είναι για ένα μήνα. Είναι ένα event που κρατάει ένα μήνα. Ωραία. Δηλαδή, ό,τι πάρουμε τώρα αυτό το bonus θα είναι για ένα μήνα. Όταν τελειώσει αυτός ο ένας μήνας, κάπου έχει την ημερομηνία, κάπου την έλεγε εδώ πέρα, έξω νομίζω εκεί στα events, αυτό το extra bonus ό,τι πήραμε φεύγει, εξαφανίζεται. Είναι σαν να ήμασταν όπως ήμασταν προχθές. Ή τέλος πάντων, ό,τι απλή πρόοδο έχουμε κάνει από miners που θα κάναμε ούτως ή άλλως. Ωραία, οπότε πάει αυτό. Άρα, κάποιοι λένε, άμα είναι μόνο για ένα μήνα, δεν θέλω να ξοδέψω και θα δείτε μετά εδώ έχει πολύ, έχει έξοδο πολύ. Αλλά ίσως μην το κάνεις full, τα έξοδα, να κάνεις κάτι λίγα έξοδα μπορεί να αξίζει. Οπότε η ιδέα ποια είναι, μαζεύεις Freon, που σου λέει εδώ που το βρίσκεις αυτό το Freon, το υγρό ας πούμε εδώ πέρα, και στο δείχνει και εδώ στην ουσία από κάτω, όπως το μαζεύεις, και αυτό σου δίνει extra bonus. Και σου λέει και στο blog με λεπτομέρεια ένα-ένα πώς παίρνεις bonus. Σκέτο Freon σου δίνει κάτι bonus. Αν βάλεις και hamsters να βοηθήσουν, παίρνεις extra bonus, παραπάνω. Και μετά έχει εδώ διάφορα modules, όπως τα λέει. Και αυτά τα modules σε βοηθάνε να αυξήσεις κι άλλο το. Αφού δείτε, έλεγε ότι μπορεί να φτάσει μέχρι 6.500% bonus. Και εγώ είμαι στο 500, έτσι. Τι κάνεις εδώ λοιπόν, αυτά τα modules στην αρχή είναι όλα σβηστά, 0, γκρι. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Πατάς λοιπόν, για να βάλεις ένα hamster πρέπει να αγοράσεις αυτό το module την πρώτη φορά. Και έκανε 5, RLT 15. Κάτι τέτοιο. Οπότε το πάτσα, το πήρα, το Ham Platforms, οπότε μου άνοιξε εδώ και μπόρεσα να βάλω ένα hamster να δουλεύει. Και αμέσως από το hamster αυτό πήρα 250% bonus. Τώρα, για να πάρω το πράσινο level, βλέπετε εδώ το έχω φτάσει στο 3, για να πάρω το πράσινο level, για να μου ανοίξει και η δεύτερη θέση για hamster, το κόστος ήταν 50 RLT. Και αν δεν τα είχα, τα έβαλα, το πήρα. Τώρα δεν έχω, είμαι 90. Για να πάρω και να μου ανοίξει και τρίτη θέση, δηλαδή το πρώτο module, το module που λέγεται Ham Platforms, για να μπορέσω να βάλω και να το φτάσω δηλαδή στο τέλος του, στο τέταρτο επίπεδο, στο MOV, έτσι είναι όπως και τα parts, έτσι, πρέπει να δώσω 150. Αξίζει ή όχι, το καθένας πρέπει να το αποφασίσει, το λογαριασμό του. Τώρα, πόσο bonus σου δίνει το κάθε hamster, το λέει, έχει και έναν τύπο εκεί πέρα που το λέει εδώ στο blog. Τι κάνουν, λέει, κάπου το λέει εδώ πέρα. Παίρνουν και προσθέτουν του hamster τα stats. Το πέρασε. Ωραία, σου λέει έχεις αυτός με το health 85, strength 85, luck 30, τα προσθέτεις όλα, βγαίνει 200. Και το level που βρίσκεται, ας πούμε ότι είναι στο 49 level, κάνει 249. Δηλαδή γι' αυτό έβαλα εγώ, είδατε και δύο δυνατούς hamsters.
για να πάρω παραπάνω bonus. Οπότε αυτό, ό,τι βγει το αποτέλεσμα, πολλαπλασιάζεται επί 2, έτσι, εξορισμού, τόσο της 100 bonus. Ωραία, οπότε εμένα, τα λέει εδώ. Ας πούμε, να τους έχω βάλει αυτόν που έχει 83 και 80 και 57 και το level το 21 που βρίσκεται κάνει τόσο, ας πούμε, 220, ξέρω, κάτι τέτοιο. Και αυτό τώρα είναι και επί 2. Το επί 2 που έλεγε 88, 160, 200 κάτι. Πού είναι το επί 2? 57%. Τέλος πάντων, θα την κάνω μετά την πράξη αναλυτικά να δω τι ακριβώς εννοούν, γιατί και εγώ τώρα το μαθαίνω. Ωραία, τελειώσαμε με τα hamsters. Επόμενο λες module, τι κάνει αυτό, το πατάς. Freon, leak, amount. Πας και στο blog και βλέπεις ότι αυτό το freon που έχει μαζέψει, και θα μαζέψουμε κι άλλο σιγά σιγά τις επόμενες μέρες, χάνει. Βλέπετε να το δω στο πάτωμα, ας πούμε και καλά. Ότι χάνει λίγο, έχει διαρροή. Οπότε όσο αν το ανεβάσεις, χάνεις λίγο λιγότερο. Να, τώρα αν πληρώσω και άλλα 25 που τώρα τα μαζεύω για το επόμενο hamster, δεν θέλω να δώσω για αυτά ακόμα. Δεν θα χάνω 4%, θα χάνω 3% κάθε τόσο, ξέρω εγώ. 10 ώρες, 12, δεν ξέρω, κάθε όσο, δεν θυμάμαι τι έλεγε. Επόμενο module. Τι λέει, τα πρώτα ήταν νομίζω όλα 5-10 RLT. Οπότε γι' αυτό μία φορά τα πατάς όλα, τα κάνεις στο πράσινο. Δεν το σκέφτεσαι. Μετά τώρα για να πας στο επόμενο, το σκέφτεσαι. Τι λέει αυτό, ham efficiency. Ναι, τα hamsters τους δίνει ένα έξτρα bonus, με 100% από αυτό που σου δίνουν, θα σου δίνουν 150% από αυτό που σου δίνουν τώρα. Θα σου δίνουν δηλαδή και 50% έξτρα σε bonus που σου δίνουν τώρα, αυτό που σου παρέχουν, αν πληρώσεις 50. Μετά θα πηγαίνει και αυτό σίγουρα 100-150 και θα σου δίνει, ξέρω εγώ, 200. Μπορεί να τα περιγράφει και αυτά κάπου. Νομίζω στο τέλος έχει ένα πινακάκι εδώ. Ναι, το ham efficiency. Ναι, ας πούμε το 150% έτσι είναι το 101,5. Όλα αυτά. Πάμε στο επόμενο module. Τι λέει εδώ πέρα, Freon leak time. Κάθε πόσες ώρες. Αυτό που είπαμε ότι στις 12 ώρες θα χάσει το 4% τώρα. Άμα του πληρώσω 25, θα τις χάνει στις 18 ώρες. Εντάξει, αυτά τώρα η δικιά μου γρήγορα στρατηγική, έτσι με ό,τι έχω καταλάβει σε μια μέρα, είναι ότι αφού ακόμα έχω λίγο Freon, δεν έχω μαζέψει, δεν συμφέρει να τα ανεβάσω αυτά τώρα. Καλύτερα να βάλω ένα hamster ακόμα ή κάτι άλλο, ή να ανεβάσω τα hamsters, αυτό που λέει που δίνει έξτρα στα hamsters, το ham efficiency. Και αργότερα να το κάνω αυτό. Δηλαδή τώρα για να χάσω 3 ή 4%, 1% έξτρα και από τις 12 στις 18 ώρες δεν πειράζει, μικρή η διαφορά. Τώρα που έχω λίγο, όταν μετά από μια εβδομάδα, 10 μέρες, 20 μέρες που έχω μαζέψει πολύ Freon, τότε μπορεί να αξίζει αυτό παραπάνω. Επόμενο module, duty time. Πόση ώρα θα κάθεται εδώ το hamster να δουλεύει, όπου έχω βάλει αυτό το καλό το hamster και το άλλο το καλό το hamster που μου δίνει πολλούς πόντους. 12 ώρες και μετά θα θέλει rest, όπως όταν τα στέλνουμε σε expedition και πρέπει να βάλω ένα άλλο και μπορεί σιγά σιγά να μην έχω τόσο δυνατά hamster, οπότε θέλω να μείνουν εκεί πολλές ώρες. Οπότε αυτό μπορεί σε δεύτερη φάση να τον αξίζει, ας πούμε, να τον ανεβάσω εφόσον έχω καλά hamsters. Και τελευταίο το Freon efficiency. Και το ίδιο το Freon να σου δίνει και αυτό παραπάνω της 100. Γιατί είπαμε τα hamsters δεν είναι υποχρεωτικά και μόνο που είχες το Freon παίρνεις κάτι, αλλά παίρνεις λίγα. Βάζεις και τα hamsters παίρνεις περισσότερα. Όσο πιο πολύ Freon μαζέψεις, τόσο πιο πολλά bonus θα πάρεις. Αυτές 3-4 χιλιάδες. Τις 100 bonus είναι αυτό, έτσι. Αν αυξήσεις αυτό, ας πούμε, δώσω τώρα, έχω πάει στο 2,5%, αν πληρώσω και άλλα 25 θα είναι συν 5% έξτρα από αυτό που μου δίνει εξορισμού. Και τι μου δίνει εξορισμού το Freon, τα λέει εδώ στο blog, κάθε 100 points του Freon σου δίνει 1%. Και μαζεύεις όμως χιλιάδες πόντους Freon από εδώ και από εκεί. Πού τα μαζεύεις και στα λέει και εδώ. Τα έχεις στα bundles. Πας, ας πούμε, και βλέπεις τα bundles. Ωραία. Συμφέρει, δεν συμφέρει το να δώσεις τόσα μόνο για να πάρεις λίγα αυτά. Πιθανόν όχι ακόμα. Δεν ξέρω. Θα τα έχουν και σε επόμενα. Εγώ αγόρασα αυτό μόνο και μόνο για να βάλω τα πρώτο Freon για να δω πώς δουλεύει. Εντάξει, λέω δεν πειράζει τώρα για 13. Θα μου και ένα μάινι, θα τον κάψω. Εντάξει. Σου λέει, σου δίνω επίσης και έξτρα Freon κάθε φορά που θα κάνεις exchange RLT που θα κάνουμε στο επόμενο puzzle, στο επόμενο progression event, από εδώ και από εκεί θα κάνουμε, θα παίρνουμε κάποια Freon. Πόσα, για κάθε ένα RLT θα παίρνεις 50 points, 50 πόντους Freon, 50 Freon. Έχω dodge καθόλου, βάλαν και τον dodge, δεν έχω. Άμα είχα λίγο και θα το βάζα να πιάνουμε τα 150 RLT για να
Να έβαζα το τρίτο χάμστερ, το κάναμε τώρα στο βίντεο. Δεν πειράζει. Και εδώ είναι αυτό που σας λέω, μην βιάζετε. Ωραία, κάτι κάνω mine, προφανώς τώρα, έτσι. Δεν το χαλάω αφού δεν έχει έκπτωση. Δεν βιάζομαι. Γιατί να το κάνω σήμερα, το κάνω αύριο. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Και το puzzle κρατάει 3 μέρες και το ένα και το άλλο. Μπορεί αύριο να βάλουν μια έκπτωση στο coin που κάνω mine. Λοιπόν, ήμασταν στο πώς παίρνουμε φρέον. Επίσης, υπάρχει ένα loot box που ανοίγει με τα burning points που παίρνουμε. Τα άλλα τα είπαμε, εντάξει, πάμε να το δούμε και αυτό. Και έχει εμφανιστεί εδώ ένα καινούριο. Ωραία, οπότε έκανα ένα burn ήδη. Μάζεψα 100 τόσες χιλιάδες πόντους. Άνοιξα ένα, πήρα ένα μπλε νομίζω, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι κάτι. Ωραία, τώρα οπότε λες, ωραία, να κάνω το burning event, να κάψω, τι να τα κάνω τους πόντους μου, να πάω να ανοίξω όλο εκείνο να πάρω super φρέον ή να πάω στο burning shop και να πάρω τους miners εδώ ή να ανοίγω αυτά εδώ, μήπως κερδίσω, ξέρω εγώ, 100 RLT και τέτοια. Εντάξει, πάλι δεν υπάρχει μια απάντηση. Γιατί και το λέγαμε παλιά, υπάρχει μια στρατηγική που εγώ ακολουθώ. Αν κάποιο θέλει να την ακολουθεί, υπάρχουν άλλοι λένε όχι, όχι, εγώ θα ανοίγω τα case, μήπως βρω το τέτοιο. Εγώ ξέρετε και το λέω πάντα, ποτέ δεν ανοίγω case αν δεν είναι υποχρεωτικό από κάποιο ας πούμε event. Όπως τα puzzle πρέπει να ανοίξεις, σου λέει 72 για να φτάσει στο τέλος να πάρεις το miner. Αλλιώς δεν τζογάρω. Προτιμώ να μαζέψω πολλά και να πάρω ένα καλό miner, τον τελευταίο συνήθως. Τώρα που και έτσι έκανα συνήθως, έπαιρνα αυτόν μία και τον προηγούμενο ή 2 φορές και τον έκανα μέρες και αυτά. Τώρα, αν δεν έχεις πολλούς miners και είναι να πρόκειται να πάρεις, δηλαδή αν δεν έχεις πολλούς miners να κάψεις και πρόκειται να μαζέψεις λίγους πόντους για να πάρεις ένα μέτριο miner από εδώ, τώρα που έχουμε και το φρέον, εγώ θα έπαιρνα φρέον. Εφόσον έχεις αποφασίσει να δουλέψεις το φρέον, γιατί θα θέλει και εκεί να πληρώσεις κάποια RLT, έτσι. Τώρα, αν δεν υπήρχε το φρέον και έβγαζες λίγα για να πάρεις ένα μέτριο miner, 100 δηλαδή έχεις μαζέψει, ξέρω εγώ, 250.000 για να πάρεις ένα miner που δεν σου κάνει τίποτα σε ένα μήνα, εντάξει, ναι, 250, τζογαρέτα εδώ, δεν καμιάται. Αλλά τώρα που έχουμε το φρέον, μάλλον καλύτερα είναι να τα ξοδέψεις σε φρέον, αν δεν μπορείς να φτάσεις να πάρεις ένα-δυο πολύ καλούς miners, είναι και ένα cell, αυτή one cell, οπότε εντάξει, είναι καλή περίπτωση, δεν λέω. Πάμε πάλι φρέον. Τι ξεχάσαμε να πούμε για το φρέον? Τίποτα. Ξαναθυμίζω, έτσι είναι για ένα μήνα και ό,τι έξτρα πάρεις θα σταματήσει σε ένα μήνα. Αλλά εγώ νομίζω ότι επειδή αυτό το φρέον θα το βάζουν και μέσα στα επόμενα events και από εδώ και από εκεί, λίγο πολύ θα πάρεις κάτι, θα αγοράσεις και κάτι, θα πάρεις κάτι λίγα και να πάρεις το πρώτο που κάνουν 5 RLT, 5-10 RLT και να πάρεις κάτι λίγο. Αν έχεις και λίγα hamster, να βάζεις πάντα και ένα-δυο hamsters εδώ πέρα, εντάξει. Να, εγώ πήρα 500 που τα πάτησα από μια φορά. Εντάξει, είχα όμως κάποια δυνατά hamsters και τα λοιπά. Ωραία. Δείτε και με λεπτομέρεια το blog. Αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, στείλτε έτσι, γράψτε από κάτω. Αυτά για τώρα. Καλή συνέχεια.